Πριν από λίγα λεπτά είχαμε άλλη μια καταδρομική επίθεση εναντίον περιπολικού. Ευτυχώς όμως η ΑΕΤ άμεσα αντανακλαστικά των συναδέλφων δεν αποσόβησαν το μοιραίο. Η επίθεση είχε για ακόμα μια φορά καταδρομικό χαρακτήρα. Το περιπολικό ενημερώθηκε από το κέντρο της άμεσης δράσης για κάποιο συμβάν στην περιοχή της Νέας Εθνικής Οδού και Αυστραλίας. Όμως επειδή έχουν δοθεί κατάλληλες οδηγίες να υπάρχει μια προσοχή στα σήματα, το περιπολικό πλησίασε σταδιακά την περιοχή. Οι νεαροί βγήκαν κρυμμένοι έχοντας καλυμμένα τα χαρακτηριστικά τους και εξφεδόνισαν βόμβες Μολότοφ. Όπως είπαμε και το πρωί, καταλαβαίνετε ότι πλέον η ατμόσφαιρα είναι πολεμική. Θα πρέπει άμεσα να ληφθούν μέτρα τόσο από την πολιτεία, η οποία θα πρέπει να χαρακτηρίσει ως ιδιώνυμο πλέον τις επιθέσεις εναντίον αστυνομικών. Διαφορετικά, όσο επικρατεί η ατιμωρησία, όλη αυτή η διαδικασία θα συνεχίζεται. Και δεύτερον, θα πρέπει και τα πολιτικά κόμματα και όλοι οι φορείς, όπως είπαμε και το πρωί, να επιδείξουν ηρεμία, ομοψυχία και σοβαρότητα, ώστε να μπορέσει έτσι η όλη αυτή η ένταση να κοπάσει. Μην ξεχνάμε ότι οι αστυνομικοί είναι επαγγελματίες, έχουν οικογένειες και αυτό που κάνουν κάθε μέρα είναι η δουλειά τους. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι τα επεισόδια πληθαίνουν και, όπως είπαμε, εάν συνεχιστούν με αυτή την ένταση, σίγουρα θα έχουμε απώλειες είτε από τη μία μεριά είτε από την άλλη.